Ο αγαπητικός της Βοσκοπούλας. Σε μουσική Θοδωρή Οικονόμου και κείμενο και σκηνοθεσία Γιάννη Καλαβριανού έρχεται στο Θέατρο Ακροπόλ για να σας συναρπάσει. Η Λάζαρος Γεωργακόπουλος, Ελένη Ουζουνίδου, Μάρκος Παπαδοκοσταντάκης, Ασημένια Βουλιώτη, Γιάννης Αναστασάκης, Γιώργος Γλάστρας και η Τάνια Τσανακλείδου. Με ένα θίεσο 17 ηθοποιών και μουσικών φέρνουν στη σκηνή την πιο συγκινητική ιστορία αγάπης του τόπου μας. Τους είδαμε να έρχονται, τους είδαμε να έρχονται σαν να πια να καλπάζουν, να έχουν τη δύναμη βόδιου του γεράκιου το βλέμμα, να θεμελιώνουν σπιτίκα, να φέρνουν τα κοπάδια. Τις είδαμε να... Ο αγαπητικός της Βοσκοπούλας. Στο Θέατρο Ακροπόλ. Προπόληση εισιτηρίων, more.com και στα ταμεία του θεάτρου.